Να αναφερθώ στο εξής ως πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Πνευματικού Κέντρου της Κοινοφελούς Επιχείρησης. Ο πρόεδρος λοιπόν του Διοικητικού Συμβουλίου είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου με τις αρμοδιότητες που έχει. Αποφασίζον όργανο είναι το Διοικητικό Συμβούλιο. Έτσι λοιπόν, ως πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου, αυτά τα χρόνια έχουμε το Πνευματικό Κέντρο, αναφέρομαι στο ότι το Πνευματικό Κέντρο έχει πάρα πολλές και σημαντικές δράσεις στον τομέα του πολιτισμού. Να το τονίσουμε αυτό, ούτε αποσπασματικές, ούτε από εδώ και από εκεί. Πολύ συντονισμένες, με πρόγραμμα και με αποτέλεσμα. Ναι, εμείς γιατί κοίταξε στην αρχή ούτε και κοιτάξτε αυτοί δεν ήθελαν να ακούς για να γίνει αυτό το παιχνίδι, αλλά ύστερα μόλις όπως είπαμε ότι αυτό εμείς δεν καν θέλαμε, αυτοί είπανε όχι, λέει, θέλουμε να γίνει. Ποια είναι η άποψη λοιπόν η προσωπική όταν ο Δήμαρχος στην αρχή αναφέρθηκε στο ποια είναι η εισήγηση, η απόφαση της Δημοτικής Αρχής είναι συγκεκριμένη. Ως πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου έχω την υποχρέωση να ακούω όλους τους εργαζόμενους της κοινοφελούς επιχείρησης. Παρατηρήθηκε λοιπόν από τους εργαζόμενους της κοινοφελούς επιχείρησης να έχουμε διαφορετικές απόψεις και η αλήθεια είναι ότι εγώ απλώς πληροφορήθηκα, μάλλον μου εστάλει γραπτός μέσω email, ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Ναι, μπράβο, ύστερα ακούς μόλις είπανε κοιτάξτε αυτοί ότι όχι, δεν θέλαμε για να γίνει το παιχνίδι και εμείς ύστερα είπαμε εντάξει, δεν θέλουμε και εμείς και αυτοί ύστερα μετά εμείς αφού είπαμε αυτό θέλουμε, είπαμε δεν θέλουμε και εμείς το αλλάξαμε και λέμε εντάξει, λέμε ούτε και εμείς θέλουμε και μετά είπαν. Η άποψη των εργαζομένων, του Διοικητικού Συμβουλίου των Εργαζομένων του ΟΔΙΟΥ, που ήταν τελείως διαφορετική, σε αντίθεση δηλαδή με την άποψη των διοικητικών υπαλλήλων της κοινοφελούς επιχείρησης. Θεωρώ ότι πρέπει μπροστά σε αυτή τη διαδικασία που σήμερα ακολουθούμε να είμαστε πάρα πολύ σοβαροί. Οφείλουμε λοιπόν η όποια πρόταση έχουμε, γι' αυτό και αυτή είναι και η στάση της Δημοτικής Αρχής, να είναι σοβαρή. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ ως πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου αναφέρθηκα στο ότι πρέπει να είμαστε έτοιμοι με εισηγήσεις αναλυτικές, διότι ναι μεν το Δημοτικό Συμβούλιο τώρα στο παρόν χρόνο θα πρέπει να αποστείλει αιτιολογημένες εισηγήσεις, αυτές όμως πρέπει να υπάρχουν. Αυτοί πάλι ότι ξέρετε εμείς θέλουμε να γίνουμε, εμείς όμως μετά δεν δεχτήκαμε μετά από όλα αυτά και είπαμε να γίνει μετά το παιχνίδι, όποτε το κάνει η εξορίσια ΕΠΑΕ. Αυτό ακριβώς, τίποτα άλλο. Αν εδώ λοιπόν σήμερα είχαμε απλές αναφορές και απόψεις επί του νόμου, δηλαδή πολιτικές απόψεις, αν είναι σωστές οι διατάξεις ή όχι, εφόσον λέμε ότι δεν είναι σωστές και θέλουμε την εξαίρεση των νομικών προσώπων, έπρεπε να είμαστε έτοιμοι. Και αυτό το έχει κάνει με οι υπηρεσίες όλων, φαντάζομαι, όπως βλέπουμε, των νομικών προσώπων και είμαστε έτοιμοι. Αν ληφθεί μια τέτοια απόφαση, χωρίς να προκαταβάλω το σώμα βεβαίως. Εγώ αναφέρομαι λοιπόν ότι το Πνευματικό Κέντρο ως νομικό πρόσωπο του Δήμου είναι ένα μεγάλο νομικό πρόσωπο που έχει παράξει και παράγει πολιτισμό και αθλητισμό και βεβαίως η παρουσία του είναι ισχυρή και έχει αφήσει ισχυρό αποτύπωμα και αφήνει στην πόλη.